Εδώ δεν έχω βάλει. Παιδιά. Για... Θα δείτε τώρα ένα μπρόιλα. 300! Μα αυτό δεν το έπαιρνε 354. Ωραία. Πήγαμε μέσα. Πάρε. Έχει φτιάξει ωραίο σκήνο που θα σαν εσένα. Τι σου είπα εγώ? Τι μου είπε? Να μην μιλάς. Μου το έχω ξεκινήσει. Εντάξει, δεν βρίζω. Δεν πεις ρε. Κάμος λέει. Τον κόμπρα φίλε δεν είναι φίλε. Το κόμπρα, άσε με το κόμπρα. Εγώ από αυτό τώρα παίζω. Πήγαμε, τώρα είναι. Πάμε εμείς να παίξουμε. Και το φίλε αυτό το τέτοιο. Το μπιόρο. Πάμε λίγο ρε. Είδε, αυτό το. Πάμε μία να τους σκοτώσουμε τώρα να τελειώνουμε. Τους ξεσκίσουμε. Τέλεια. Πάμε παιδιά. Κοίτα εδώ στην άρα που έχω. Χέντες! Έσκασα σε 2 άτομα χέντες και μέσα κι άλλος. Εκεί τότε τι μου ρε. Από αυτό το άκρο. Κάνε ένα χορό. Κάνε ένα χορό. Είμαι ο Εκεί τότε καλύτερος. χώρος. Γαμημένε! Πώς κάνουμε ανταλλαγή σου δίνω αυτό που δεν της άλλα. Αυτό μου έδωσε ο μεγάλος μου αδερφός του δώρο. Άγιο αυτό δεν το δίνω. Ναι, έχω δείξει όλο Τους το έχω και όντως δύο, κάτσε πίσω. κωδικό. Τα έχω γραμμίσει όλα. Ποιος μου έβαλε ένα σίγουρο. Εδώ, ο Θεός. Στο Θεό να με πας. Ωπα ρε. Πόσο γρήγορα. Εγώ είμαι γρήγορος μιλάμε. Εσύ είσαι καρανού μου. Χέντες! Χέντες και με Έλυσε έφαγε. ένα βιένα. Δίγκλ, δίγκλ. Εκεί Τι χέντες έσκασα ρε. το τι σκηνή έχω. Μαλάκα από αυτό τα κάνουν σκά πολύ ωραία. Δεν σου είπα μόνο δίγκλ. Μαλάκα. Έλα μετά ένα βιένα. Χέντες από αυτό. Είπαμε μην το σκηνή. Τον ελέψα αυτόν εδώ με δύσφορη κόκκινα. Τον ναι, πάμε εκεί με γκρόζα 157-157. Ωπα. Είναι ένας εδώ ρε. Να τον σκότωσα και μου. Μαλάκα δεν έρχονται να με σώσει. Μαλάκα τι σίδερο είναι αυτό πίσω εδώ στην πλάτη. Όχι, δεν ξέρω γιατί. Όχι. Α, βγήκε ρε εμένα. Για να μην πέσεις. Μαλάκα γαμάει. Δεν τα δύο τα κάνουν. Το άλλο θα το πουλήσαμε όλοι. Γαμάρε. Το πουλάκι δεν θα το πουλήσει καλύτερα. Ναι, να αλλάξεις το κωδικό μετά. Ναι ρε. Δες το damage μου. Ναι, με μαχαίρια. Τι χιλιάδες. Κοίτα εδώ ρε, χάρη, κοίτα εδώ. Τι κάνεις ρε. Αυτό το βίντεο που έφτιαξες να το βάλεις στο YouTube. Παιδιά τους μετάμε. Άλλον έναν γύρο και χάσαμε. Παιδιά γεια σας, τα λέμε αύριο. Τα λέμε αύριο. Γεια. Έλα σου. Καλά να περάσετε. Γεια σας. Κάτσε να δω, παίζει να μου... Α, δεν μου... Έλα.